Νότος News, πολιτική, κοινωνία, πολιτισμός, αθλητισμός. Στους 97,8. Χρόνια και χρόνια τώρα τριγυρινό σαπουνί περιπλανωμένο μες στην ξενιτιά, μες στη μοναξιά που δεν την αντέχω άλλο πια. Κι όλο νοσταλγώ για τη λαχαρό, την αγάπη μου και το χωριό. Άντε, καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα σας, καλημέρα σας, καλημέρα στις κυρίες, στους κυρίους ακροάτριες μας, τους ακροατές Και τα παιδιά και τα παιδιά, τους νέους που ετοιμάζονται για οι Πανελλήνιες. νέες, θα τους πούμε τώρα, γιατί και ο καλεσμένος μας είναι και καθηγητής αγγλικής φιλολογίας. Και δικός μου καθηγητής παλιά. Αυτά δεν τα ξέρα. Είναι καινούργια. Μαθητής μου, στον Αρχάγγελο της Ρόδου. Έτσι. Για 3 χρόνια, όχι για 1 και για 2, για Μάλιστα. 3 χρόνια. Κυρίες και κύριοι, σήμερα μια καινοτομία θα μας δείτε στο Facebook. Όσοι δεν μπορείτε από το ραδιόφωνο, υπάρχει το Facebook. Στο μικρόφωνο Ηλίας ο Λοΐζος, στον ήχο και στις κάμερες και όλα αυτά, Τσαμπίκος Δέμελος, που πάντα ξεκινάει με τα νησιώτικα και μας αρέσουν και πιστεύω ότι σας αρέσουν. Τα δικά μας τραγούδια. Φτάνουν πια οι αγγλισμοί, αν και έχουμε καθηγητής αγγλικής φιλολογίας εδώ καλεσμένο και είναι τιμή μας, τον κύριο Βασίλη Καρνάβα, μέλος της Γραμματείας Νοτίας Δωδεκανήσου και βέβαια μέλος της Νομιαρχιακής Επιτροπής. Πρόσφατα εκλεγμένος, ήταν στο συνέδριο του Πασόκ που έγινε πάνω στην Αθήνα, όλα τα έχει παρακολουθήσει και δεν βλέπει μόνο τα τοπικά, βλέπει και τα Πανελλήνια, αλλά βλέπει και τα διεθνή γεγονότα. Ο κύριος Καρνάβας. Καλώς όρισες, Βασίλη. Εδώ στο Νότο στους 97 και 8 και 96 και 2. Καλώς σας βρίσκω, είναι μεγάλη μου χαρά που είμαι εδώ. Η εκπομπή συγκεκριμένη είναι η συνέχεια μιας εκπομπής που έγινε πριν από το συνέδριο και ήταν, θα έλεγα, και λίγο προφητική όσο αφορούσε πολλά τα οποία συνέβησαν και συμβαίνουν αυτή τη στιγμή όσο αφορά τη δημιουργία νέων κομμάτων και όχι μόνο τα οποία αναφέρθηκαν τότε. Να αποκαταστήσω κάτι, στο συνέδριο ήμουν στην Αθήνα, αλλά δυστυχώς δεν είχα τη δυνατότητα να παραστώ. Διότι λόγοι ανωτέρας βίας με ανάγκασαν να είμαι στην Αθήνα και να μην έχω τη δυνατότητα να είμαι εκεί. Εν αυτή περιπτώσει ήμουνα σαν να ήμουν εκεί, διότι και στη συντροφή μου και παρακολουθούσα στενά τα δρόμενα. Είμαι πλήρως κατατοπισμένος από τις θέσεις και από τις απόψεις του Πασόκ και του κυβερνητικού προγράμματος, το οποίο εξαγγέλθηκε εκεί και ήταν ένα ενωτικό συνέδριο και μια νέα αφετηρία την οποία ξεκινήσαμε όλοι σαν μια γροθιά. Και το λέω αυτό με πλήρη επίγνωση της λέξεως και της μεταφοράς σαν μια γροθιά, διότι εδώ στα Δωδεκάνησα έχουμε ήδη 4 μεγαλοστελέχη τα οποία μας επισκέφθησαν και το καλοκαίρι εμείς δεν πρόκειται να κάνουμε διακοπές. Αυτό το καλοκαίρι για μας είναι καλοκαίρι δουλειάς, καλοκαίρι αγώνα, διότι το κυβερνητικό πρόγραμμα του Πασόκ πρέπει να φτάσει σε όλους τους Δωδεκανήσιους, από εμάς όσο αφορά την Νομαρχιακή μας Επιτροπή, αλλά και σε όλους τους Έλληνες ανά την Ελλάδα. Τα στελέχη μας έχουν πιάσει δουλειά, δεν σταματάνε ούτε μία μέρα, είναι παντού σε όλη την Ελλάδα και γίνονται όσο μπορούν και έχουν τη δυνατότητα, διότι πολλοί από εμάς είναι εργαζόμενοι, να είναι αυτοί οι οποίοι θα κάνουν τους Έλληνες πολίτες κοινωνούς των θέσεων και των απόψεων του Πασόκ, διότι όλα αυτά τα χρόνια, αγαπητέ Τσαμπίκο, αγαπητέ κύριε Λοΐζο, κανένας δεν έχει παρουσία στη Βουλή όπως έχει το Πασόκ, με θέσεις, απόψεις και θέσεις κοστολογημένες. Ελπίζω να μου δοθεί ευκαιρία κάποια από αυτά να σας τα αναλύσω και να τα πω. Να σας πω, θα ξεκινήσω πρώτα με την υγεία στο νοσοκομείο του Ζώου, πριν να πάμε στην κριτική, στην άποψή σας για τη δημιουργία του νέου κόμματος του κυρίου Τσίπρα και της κυρίας Καριστιανού. Θα μιλήσουμε για όλα, μην εσύ. Ναι, θα τα πούμε όλα. Εγώ θα διορθώσω τον Βασίλη, να του πω ότι διακοπές δεν θα πάμε, όντως. Αλλά αυτός που ετοιμάζεται να πάει διακοπές forever, ποιος είναι? Κοιτάξτε, εγώ θα σας πω το εξής, αυτό το είπα
Διότι για μας υπάρχει, αυτή τη στιγμή είναι προεκλογική περίοδος. Αυτός που ετοιμάζεται να πάει θα αποφασίσει ο ελληνικός λαός και είναι στην αγανάκτηση και στη ψυχή του κάθε Έλληνα πολίτη όταν μπαίνει σε ένα σούπερ μάρκετ για να ψωνίσει, κύριε Δέμελο. Μόνο αυτό. Και δεν είναι μόνο αυτό. Υπάρχουν πολλά τα οποία μας έχουν πικράνει, μας έχουν μειώσει σαν Έλληνες και μας έχουν κοστίσει όχι στη τσέπη μας μόνο, αλλά περισσότερο στην αξιοπρέπεια και στην αίσθηση δικαίου που έχει εξαφανιστεί από τον Έλληνα πολίτη. Δεν υπάρχει τίποτα χειρότερο από το να ζεις σε ένα κράτος και να γνωρίζεις ότι δεν έχεις ίση μεταχείριση και δεν υπάρχει κάποιος να επιβάλλει το δίκαιο. Αυτό είναι το χειρότερο που έχει καταφέρει η Νέα Δημοκρατία και θεωρώ ότι το έχουν καταλάβει και οι ίδιοι και παρά τα γκάλωπ τα οποία μαγειρεύουν, θεωρώ ότι πολύ σύντομα αυτός ο μύθος και αυτή η ιστορία θα καταρρεύσει. Ασκεί κριτική περισσότερη εκ των έσω. Ο Σαμαράς και ο Καραμανλής ασκούν πολύ κριτική. Το πιο σημαντικό... Οπότε είναι εκ των έσω. Η ήττα είναι δεδομένη εκ των έσω. Αυτό που είπες τώρα, Τσαμπικό, την Τρίτη προχτές, πριν 2 μέρες, ο Κώστας ο Καραμανλής πήγε σε κάποια παρουσίαση βιβλίου. Μπράβο, σε κάποια εκδήλωση. Λοιπόν, είπε ξανά, όταν το λέει ένας πρώην πρωθυπουργός, πολιτικός, εν ενεργεία εγώ θα το πω, γιατί έχει άποψη σε πολλά πράγματα και σε όλα μπορώ να πω, είπε, όταν η δικαιοσύνη χειραγωγείται, τι να πούμε. Ο ίδιος λέει, αν και πολλές φορές ο κόσμος λέει, δεν εμπιστεύω τη δικαιοσύνη. Ο κύριος Καραμανλής είπε ξεκάθαρα, η δικαιοσύνη χειραγωγείται στη χώρα μας, κύριε Βασίλη. Να προσθέσω και κάτι άλλο, το οποίο είναι πολύ σοβαρό και έχει περάσει και λιγάκι στα οντούγα εδώ στην περιοχή μας. Ναι. Εγώ έκανα μια αναφορά στα μέσα μαζικής ενημέρωσης για την κίνηση των 15 βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας, οι οποίοι ουσιαστικά τι λένε, υπάρχει έλλειψη θεσμικής λειτουργίας του κράτους. Έλλειψη θεσμικής λειτουργίας. Αντιλαμβάνεστε ότι σε μια κοινοβουλευτική ομάδα 15 βουλευτές, εκλεγμένοι βουλευτές, βγαίνουν και λένε ότι, ξέρετε κύριοι, εμείς αυτό που υπηρετήσαμε εδώ και 7 χρόνια, 4 χρόνια και αυτό που υπηρετούμε δεν ανταποκρίνεται στα πιστεύοντα δικά μας. Από ένα σημείο και μετά, τι περισσότερο ή τι λιγότερο, αν θέλετε να το βάλω και έτσι, λέμε εμείς σαν αντιπολίτευση, σαν αξιωματική αντιπολίτευση, εμείς τι λέμε. Εμείς εδώ και αρκετό καιρό ο πρόεδρος μας προσπαθεί με όλες τις δυνάμεις, έχοντας αδικήσει και κάποιες άλλες πτυχές της αντιπολιτευτικής μας τακτικής, αλλά το κάνει γιατί το θεωρούμε κύριο και πρωταρχικό, χωρίς να υπακούμε κατά ανάγκη στις αυστηρές εντός εισαγωγικών πρόχειρες αποφάσεις. Θα τολμώ να πω πρόχειρες με όλο το σεβασμό στη δικαιοσύνη, γιατί είναι μια απόφαση η οποία πάρθηκε στο πόδι και δεν ήταν μια απόφαση που της άξιζε αυτό το οποίο έγινε, διότι όταν κυβερνητικά στελέχη, υπουργοί και ανώτατοι αξιωματικοί του κράτους παρακολουθούνται, ο Έλληνας πολίτης πρέπει να γνωρίζει για ποιο λόγο παρακολουθούνται. Δεν επιτρέπεται σε ένα κράτος δικαίου να παρακολουθείται κανείς. Άλλη είναι η δουλειά της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, άλλη είναι η δουλειά των υπηρεσιών του κράτους, άλλη είναι η δουλειά της ασφάλειας του κράτους και βεβαίως πίσω από κάθε παρακολούθηση για έκτακτες περιπτώσεις υπάρχει εισαγγελική εντολή, υπάρχει το πράσινο φως από τις θεσμικές αρχές του κράτους που έχουν στοιχεία τα οποία επιβαρύνουν την συγκεκριμένη παρουσία που επιτρέπουν την παρακολούθηση αυτή. Αλίμονο αν ένα κράτος παρακολουθεί ανώτερους, ανώτατους και πολίτες. Διότι υπήρξαν και πολίτες οι οποίοι παρακολουθούνται. Να τα πούμε και αυτά. Και αυτό είναι και το χειρότερο από όλα. Και αυτό φάνηκε και στο τελικό. Υπάρχουν και πολίτες οι οποίοι παρακολουθούνται. Και το πιο σημαντικό ακόμα, το πιο σημαντικό για μένα, από άντε στο διάβολο παρακολούθησε κάποιος πολίτης, του θεώρησε με παρακολούθησαν εμένα, π.χ. γιατί είμαι ύποπτος. Ωραία. Παρακολούθησε κάποιους υπουργούς, δικούς του, αντιπολιτευόμενους πολιτικούς, τον γενικό αρχηγό, τον αρχηγό των ενόπλων δυνάμεων, τον κύριο Πρόωρο, που τον έβαλε το ίδιο το κιστέα της κυβέρνησης αυτής. Είναι δυνατόν να παρακολουθείς
τον αρχηγό των ενόπλων δυνάμεων, ό,τι μας έχει απομείνει. Κοιτάξτε, εγώ σε μια τοπική εκπομπή χθες. Τον κύριο Φλόρο, θυμάστε. Εγώ σε μια τοπική εκπομπή χθες άκουσα το εξής. Δεν ξέρω αν ο κύριος αυτός είναι στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας ή όχι, αλλά σίγουρα είναι στον χώρο της Νέας Δημοκρατίας να εκφράζει άποψη. Οι παρακολουθήσεις γίνονται, οι παρακολουθήσεις γίνονται και οι παρακολουθήσεις θα συνεχίσουν να γίνονται. Έτσι είναι, ρε παιδιά, τι να κάνουμε. Λοιπόν, αυτό το αφήγημα το Πασόκ δεν θα το δεχτεί ποτέ. Και εμείς θα συνεχίσουμε με όλες τις δυνάμεις το θέμα αυτό, παρόλο που δεν δίνει ποσοστά, θα συνεχίσουμε να παλεύουμε γι' αυτό. Το θεωρούμε κύριο να το καταλάβει η Νέα Δημοκρατία, ότι εμείς στο Πασόκ το θέμα των υποκλοπών δεν θα το αφήσουμε να πέσει κάτω. Θα το πάμε μέχρι τέλος και θα αναδειχθεί ο τρόπος με τον οποίο συμπεριφέρθηκαν και τους λόγους που συμπεριφέρθηκαν. Ένα μόνο μικρό παράδειγμα θέλω να σας πω. Τα έσχη αυτά που είδαμε στον αγώνα μπάσκετ το τελικό του Ολυμπιακού δεν έχουν κάτι να κάνουν με τις παρακολουθήσεις και την αγανάκτηση κάποιων ανθρώπων. Ρωτώ εγώ έτσι. Μα και μόνο η δήλωση που εγώ έκανα να συνέρθω από το σοκ βλέποντας αυτό το γεγονός. Μέρες, ακόμα δεν έχω συνέρθει 100%. Και για ποιους μιλάμε? Μιλάμε για τον κύριο Δημητριάδη, τον διευθυντή παρακαλώ, και συγγενικό πρόσωπο του κυρίου Πρωθυπουργού, τον κύριο Δημητριάδη και τον πρόεδρο ενός πολύ μεγάλου, ίσως και του μεγαλύτερου συλλόγου, να πιάνονται στα χέρια και ο ένας να εξφενδονίζει στον άλλο ύβρις δημόσια. Αυτή είναι η κατάντια της ελληνικής κοινωνίας, αυτή είναι η κατάντια του πολιτικού μας βίου. Κατάντια, εκεί μας έφερε η Νέα Δημοκρατία. Μα μόνο που που απείλησε ανοιχτά ο κύριος Δημητριάδης και είπε θα σας βάλω φυλακή, πρέπει να επέβει. Αυτό δείχνει ότι χειραγωγείται η δικαιοσύνη. Επενέβη κάποιος εισαγγελέας, αν δεν πάει και τα λέει, να δούμε. Αυτό πρέπει να γίνει. Εγώ τιμώ και σέβομαι τις αποφάσεις της δικαιοσύνης. Θεωρώ ότι είναι το αποκούπι του φτωχού, του απλού πολίτη. Αλίμονο όμως αν ο καθένας από εμάς που λέει και θέλει να ασχολείται με την πολιτική αρχίζει και χρησιμοποιεί κομμάτια τα οποία είναι θεσμικά για τη δικαιοσύνη στον καθημερινό του λόγο. Δεν θα ακούσετε ποτέ κάποιοι από τα στελέχη μας να λένε θα σας κάνουμε, θα σας δείξουμε, διότι εσείς παρανομήσατε, κάνατε αυτό ή κάνατε εκείνο. Εμείς τι λέμε? Τι λέει η δικαιοσύνη? Σεβόμαστε τις αποφάσεις της δικαιοσύνης και όταν δεν συμφωνούμε με αυτές διεκδικούμε και παλεύουμε στο ρόλο που μας έχει τάξει ο ελληνικός λαός. Γιατί ο ελληνικός λαός θέλει να φύγει αυτή η απειλή. Θέλει να φύγει για να αλλάξει το πολιτικό σκηνικό. Αλίμονο όμως αν για μια ακόμα τετραετία χρειαστεί να μείνουμε κάτω από αυτές τις συνθήκες. Χωρίς θεσμούς, χωρίς τίποτα. Μια απορία. Τώρα πρόσφατα την εξεταστική, όπου αποχώρησαν τα κόμματα, λένε μην να ψηφίσουν, έμεινε η Νέα Δημοκρατία, το πέρασε με 151. Συνήθως όταν λέμε κάτι, όταν κάποιος μας λέει κάτι, απαντούμε εμείς. Καθαρός ουρανός, αστραπές δεν φοβάται. Εφόσον η Νέα Δημοκρατία ένιωθε ότι είναι καθαρή και δεν χρειάζεται εξεταστική. Γιατί δεν είπε, προχωράμε, πάμε εξεταστική, εμείς είμαστε καθαροί, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Αυτό άρα υπάρχει πανικός και λειτουργήσε όπως λειτουργήσε. Δηλαδή μπορούσε να αποφύγει αυτή και να πει ναι, θα κάνουμε εξεταστική. Εγώ θα πω το εξής και για την εξεταστική, αλλά και γενικότερα για την παρουσία των βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας και της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας με τους υπουργούς της μέσα στο Κοινοβούλιο. Είναι τουλάχιστον επίοικης απαράδεκτη. Ερωτήματα τα οποία έχουν γίνει, τα οποία αφορούν και την περιοχή μας και τα Δωδεκάνησα, από τον Γιώργο τον Νικητιάδη και από τους υπόλοιπους βουλευτές που αφορούν τον καθημερινό το Έλληνα πολίτη, αντικρούονται με έναν τρόπο πρωτοφανή και δεν απαντιόνται. Γενικά το κλίμα μέσα στη Βουλή, για όσους πολίτες το παρακολουθούν, δεν είναι αντάξιο του πολιτικού μας βίου. Όχι. Οι ύβρις, οι χειρονομίες και ο τρόπος ο οποίος διεξάγεται όλο αυτό το πράγμα μέσα εκεί δεν τιμούν τον Έλληνα και δεν τιμούν τον Έλληνα φορολογούμενο. Σαφώς και έχετε δίκιο, θα έπρεπε η Νέα Δημοκρατία, αν ήταν καθαρός ουρανός και αστραπές δεν φοβάται, να το φέρει να δεχτεί την εξεταστική. Να το προτείνει η ίδια. Θα έπρεπε η ίδια, εγώ θα έλεγα και κάτι άλλο, θα το προχωρήσω και λίγο περισσότερο. Σωστά. Θα έπρεπε να το επιδιώξει και να το ζητήσει και η ίδια και να πει μα επιτέλους να ρίξουμε το καράβι στα βράχια με όλα αυτά τα οποία επικαλείστε και τα οποία λέτε. Αλλά ξέρετε κάτι, τα φαινόμενα αυτά με τον πρόεδρο του Ολυμπιακού και τον κύριο Δημητριάδη είναι φαινόμενα τα οποία
οι υπόλοιποι που νιώθουν ότι έχει καταπατηθεί η προσωπικότητά τους, δεν τολμούν και δεν έχουν τα κότσια να βγουν έξω να αντιδράσουν με τον ίδιο τρόπο. Κάποιοι που έχουν την οικονομική δυνατότητα, κάποιοι που θεωρούν ότι έχουν την δύναμη, μπορούν και αντιδρούν και μιλούν. Εμείς σκεφτόμαστε τον απλό ένα πολίτη που είναι αναγκασμένος να σταθεί μπροστά στο δικαστήριο και να ζητήσει το δίκαιο του, τι έχει από πίσω του. Δεν έχει ούτε εκατομμύρια, ούτε πολιτικές πλάτες, ούτε τίποτα. Πρέπει να σταθεί μπροστά όπως όλοι μας και να υποστεί τις συνέπειες και να πληρώσει για το λάθος του. Έχουμε δει ατιμωρησία τα τελευταία 7 χρόνια στην Ελλάδα. Μεγάλη ατιμωρησία. Δεν θα μιλήσω μόνο για τον ΟΠΕΚΕΠΕ και δεν αναφέρομαι μόνο στον ΟΠΕΚΕΠΕ, γιατί και εκεί θα πρέπει εκεί θα πρέπει να πούμε ότι η ατιμωρησία είναι βασιλιάς. Βασιλιάς η ατιμωρησία σε όλα τα επίπεδα. Και πρόσφατα είχαμε την τιμή να έχουμε εδώ πέρα την κυρία Αποστολάκη, η οποία ήταν από τις... Μια παρένθεση. Πρόσφατα είδες μια ανακοίνωση του κυρίου Παπά που μιλάει ότι δεν χρειαζόμαστε σερίπιδες. Ξέρετε, της Νέας Δημοκρατίας. Για αυτά που ήρθε να κάνει το ΤΑΙΠΕΔ ή το λένε. Δεν θέλω να σχολιάσω τοπικό βουλευτή. Σέβομαι την πορεία του Γιάννη του Παπά. Σέβομαι με τον τρόπο με τον οποίο στέκεται απέναντι σε αυτά που εγώ, σαν Βασίλης Καρνάβας, εγώ προσωπικά, σαν ένα απλό μικρό στέλεχος του Πασόκ, εκλαμβάνω ότι αντιδρά. Αυτή είναι η δική μου άποψη και σέβομαι την πορεία του καθενός. Δεν θα σχολιάσω. Αυτή τη στιγμή δεν θα σχολιάσω, διότι περιμένουμε όλοι μια εξήγηση για αυτό το οποίο είπατε. Και μέχρι να δοθεί αυτή η εξήγηση, περιμένουμε. Ναι. Πάμε τώρα στο νοσοκομείο. Τελευταία ήρθε ο κύριος Ροϊλός εδώ και η λέξη μιζέρια ενόχλησε τόσο τον αντιπρόεδρο του νοσοκομείου, τους γιατρούς όλους, αλλά αυτός που ήταν ξεμάνει, να το πω έτσι λίγο πιο έντονα το παλικάρι και πιο νέος γιατρός, είναι ο κύριος Ψαρομπάς ο Γιάννης, ο Γενικός Γραμματέας του Συλλόγου Γιατρών Νοσοκομείου, των νοσοκομιακών γιατρών, στον κύριο Ροϊλό. Ένα θράσος απίθυμενο. Και λένε τώρα, ακούμε ότι θα έρθουν 23 γιατροί εδώ και πάρα πολύ καιρό. Κύριε Ροϊλέ, πότε θα τους φέρεις? Εσείς πάνω στην υγεία, γιατί είναι δημιουργήμα ενός ανθρώπου που αν δεν έφευγε τόσο νωρίς από την ζωή, θα ήταν διαφορετικά ακόμα και το κόμμα σας, κύριε Βαρναβά. Και αναφέρομαι στον αείμνηστο Γεννηματά. Να αναφερθείς και στο Δημήτρη τον Κρεμαστινό. Ωραία. Να αναφερθείς και στον αείμνηστο Υπουργό Αυγερινό. Να αναφερθείς στον Ανδρέα τον Παπανδρέου. Άρα θα πατήσετε πάνω σε αυτά τα σχέδια που έκανε ο Γεννηματάς, ο Κρεμαστινός, ο Αυγερινός και ο Ανδρέας Παπανδρέου για την υγεία. Γιατί εδώ βγαίνει κάθε μέρα για τη Νέα Δημοκρατία και διαψεύστε με ή πέστε μου, κάντε μου μια κριτική, το σχόλιο σας. Δεν έχει μόνο ένα εκπρόσωπο, τον κύριο Μαρινάκη. Εγώ βλέπω να έχει εκπρόσωπο τύπου και τον κύριο Γεωργιάδη, τον κύριο Χατζηδάκη και κάποιους άλλους που είναι στο περίγυρο του Πρωθυπουργού. Μια πονεμένη ιστορία το νοσοκομείο του Ρόλου. Μια πονεμένη ιστορία υγεία σε όλη την Ελλάδα. Καταρχήν, συγγνώμη για τον τόνο που ανέβηκε στις προηγούμενες ερωτήσεις. Εσύ τα γνωρίζεις καλύτερα γιατί υπήρξες και διετέλεσα 4 χρόνια παρά 2 μήνες μέλος της διοίκησης και μάλιστα σε καθημερινή βάση με τον Μιχάλη τον Κόκκινο τότε και με τους υπόλοιπους συνεργάτες δίναμε τη μάχη που έπρεπε. Και πρέπει να το πω και αυτό γιατί δεν είναι ντροπή να το λέμε. Όχι, καθόλου. Παραιτηθήκαμε ως κυβερνητικά τοποθετημένοι από την κυβέρνηση Πασόκ τότε με υπουργό τον Λοβέρδο, όταν μας ζήτησε να μείνουμε στη θέση μας και να μην κάνουμε προσωπική πολιτική, μιας και δεν μας έδινε τη δυνατότητα επέκτασης της Σύμβασης Γαληνός, που επέτρεπε εκείνη την εποχή 60 νοσηλευτές και όχι μόνο να φύγουν από το νοσοκομείο. Εμείς παραιτηθήκαμε πριν τη λήξη της θητείας μας για αυτό το λόγο. Όπως σας είπα προηγουμένως, μια πολύ πονεμένη ιστορία και η κοροϊδία πάει σύννεφο όσο αφορά τις εξαγγελίες. Ποτέ δεν θα με ακούσετε να μιλώ με τρόπο ισοπεδωτικό για το νοσοκομείο. Θεωρώ ότι όλοι πρέπει να βάλουμε πλάτη. Το ίδρυμα αυτό το οποίο είναι το αποκούμπι του φτωχού Έλληνα πολίτη
του οποίου δεν έχει τις χιλιάδες των ευρώ να πληρώσει ιδιωτικούς γιατρούς, διότι όλοι κάποια στιγμή, ανεξάρτητα από την οικονομική μας δυνατότητα, από εκεί θα περάσουμε. Διότι τα σοβαρά και τα πολύ σοβαρά, είτε αυτά είναι διακομιδές, είτε αυτά είναι εντατικές, είτε αυτά είναι λεπτές σοβαρές εγχειρήσεις που η ζωή μας κρέμεται από αυτές, μην έχετε καμία ψευδαίσθηση, θα γίνονται από δημόσιους γιατρούς και στα δημόσια νοσοκομεία. Σαφώς και γίνονται και σε ιδιωτικές μεγάλες κλινικές των Αθηνών, αλλά να ξέρετε ότι οι κορυφαίοι γιατροί ανά την Ελλάδα βρίσκονται στα δημόσια νοσοκομεία. Υπάρχουν και στα ιδιωτικά, και κανείς δεν είπε ότι δεν πρέπει να υπάρχει ρόλος και για τα ιδιωτικά νοσοκομεία και για τους ιδιωτικούς γιατρούς, αλλά πρέπει η μεγάλη δύναμη της υγείας να βρίσκεται στο δημόσιο χώρο. Και από εκεί και έπειτα να έχουμε την δυνατότητα να δίνουμε ρόλους ανάλογα με την οικονομική δυνατότητα που έχει κάθε πολίτης και σε άλλες εξειδικευμένες ή λιγότερο σοβαρές καταστάσεις εκτός του δημόσιου νοσοκομείου. Ένα παράδειγμα θα σας δώσω. Κανένα δημόσιο νοσοκομείο δεν φημίζεται για την άνεση και την ξενοδοχειακή του περίθαλψη. Κανένα. Δεν μπορεί να το επικαλεστεί κανείς. Λοιπόν, αν ένας πολίτης διαθέτει τα χρήματα, μπορεί να πάει σε μια ιδιωτική κλινική για να αντιμετωπίσει το πρόβλημα υγείας του και να είναι σε ένα πιο ωραίο περιβάλλον. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι η όποια νοσηλεία στο ιδιωτικό είναι καλύτερη, και αυτό δεν σημαίνει ότι συμβαίνει και τώρα. Ακόμα και τώρα, κάτω από αυτές τις συνθήκες και αυτά που τραβούν οι γιατροί μας και οι νοσηλευτές μας και οι εργαζόμενοι στα νοσοκομεία, κρατάνε, και θέλω να χρηστώ αυτής της ευκαιρίας να συγχαρώ αυτούς τους γιατρούς και αυτούς τους νοσηλευτές, διότι κρατάνε θερμοπύλες, είναι ήρωες οι άνθρωποι με τον τρόπο που μάχονται. Είμαι σε καθημερινή επαφή με ανθρώπους του νοσοκομείου και γνωρίζω πάρα πολύ καλά τι γίνεται. Και ξέρω ότι οι εξαγγελίες αυτές δεν θα πραγματοθούν, δεν θα γίνουν. Εύχομαι από καρδιάς και θα βγω πρώτος να πανηγυρίσω αν γίνουν έστω και τα μισά από αυτά τα οποία ξύγγυλαν. Πρώτος θα βγω και θα πανηγυρίσω γι' αυτό. Εγώ θέλω το καλό του νοσοκομείου και θέλω να έρθουν γιατροί και θέλω να έρθουν νοσηλευτές και θέλω το νοσοκομείο μας να γίνει αυτό το οποίο είχε προγραμματίσει το ΠΑΣΟΚ, γιατί είναι γέννημα θρέμα το Εθνικό Σύστημα Υγείας του ΠΑΣΟΚ. Να είναι δαχτυλοδεικτούμενο για τα καλά του. Και θα πάμε και σε κάτι άλλο το οποίο είναι ένα στοιχείο το οποίο πρέπει να ακούσουν οι ακροατές σας. 4,3 δις δόθησαν στην ιδιωτική ιδία. Μόλις 1,5 δις στη δημόσια υγεία. Αυτό τα λέει όλα. Αυτό λέει τις προθέσεις της Νέας Δημοκρατίας, τη διάθεση της Νέας Δημοκρατίας, την βούληση της Νέας Δημοκρατίας και την κατεύθυνση της Νέας Δημοκρατίας προς την ιδιωτική νοσηλεία, προς την ιδιωτική υγεία και όχι προς τη δημόσια υγεία. Αλίμονό μας αν αυτό το ποσό περικοπεί κι άλλο. Ελπίζω πολύ σύντομα να έχουμε την επερχόμενη αλλαγή και να χρειαστεί να αναβαθμίσουμε, διότι είναι θέμα χρημάτων. Όταν δεν έρχονται γιατροί και νοσηλευτές στα Δωδεκάνησα και στα μεγάλα νοσοκομεία της περιοχής, πρέπει να δοθούν κίνητρα. Και πρέπει να δοθούν κίνητρα ικανά να προσελκύσουν είτε νοσηλευτή είτε γιατρό, με ειδικότητες που χρειαζόμαστε, για να μπορέσει το εθνικό σύστημα να ρολάρει, να κινηθεί. Γιατί στην Αθήνα δεν υπάρχουν ελλείψεις, τόσες πολλές ελλείψεις ειδικοτήτων? Διότι είναι αστικό κέντρο, οι γιατροί μπορούν και πηγαίνουν εκεί και φαντάζομαι έχουν και μια άλλη παράλληλη ενασχόληση ή πηγαίνουν σε ένα-δυο νοσοκομεία και εργάζονται διότι τους το επιτρέπει κάτω από ορισμένες συνθήκες. Και τα νοσοκομεία και εκεί που είναι κατά κάποιο τρόπο καλά ως μέτρια με προσωπικό, δεν έχουν καθόλου υποδομές, καταραίουν. Ωραία. Πάμε για την υγεία. Πάμε τώρα στην κυρία Αποστολάκη που ήρθε. Σας έφερε κάποια καινούργια μηνύματα η κυρία Αποστολάκη, η οποία παρεμπιπτόντως είναι η αιχμή του δώρατος του ΠΑΣΟΚ μέσα στη Βουλή, όταν τη βλέπω να μιλάει και να επεμβαίνει σε διάφορα θέματα. Η Μελίνα Αποστολάκη είναι ένα κορυφαίο στέλεχος του ΠΑΣΟΚ, το οποίο αυτή τη στιγμή έχει αναλάβει στο να περάσει στους πολίτες το θέμα του κυβερνητικού προγράμματος μαζί με τους υπόλοιπους
Και πραγματικά μία ώρα και περισσότερο που μίλησε στο ξενοδοχείο Πλάζα, όσοι παρευρέθησαν εκεί, γιατί είχε πάρα πολύ κόσμο, είχαν τη δυνατότητα να ακούσουν και να μπορέσουν να κάνουν και ερωτήσεις. Μου έκανε εντύπωση ότι υπήρξαν συμπολίτες μας οι οποίοι έκαναν ερωτήσεις πάνω στην τοποθέτηση, πάνω σε αυτά τα οποία είπε η κυρία Αποστολάκη. Το βασικότερο που είπε και θεωρώ ότι πρέπει να ακουστεί όσο αφορά το κυβερνητικό πρόγραμμα είναι ότι πρέπει επιτέλους να σταματήσει αυτό το πανηγύρι με τα φαντς και με γρήγορα την επαναφορά της προστασίας της πρώτης κατοικίας. Ξέρετε κάτι, κύριε Λοΐζο, ξέρετε κάτι, κύριε Δέμελε? Είναι λυπηρό να αγοράζουν τα φαντς με ελάχιστο ποσό τα σπίτια του κόσμου και να πιέζουν μετά να κερδοφορούν ως αν να μην είχε γίνει τίποτα, με επιτόκια που τώρα και πάλι θα ανέβουν από το Euribor λόγω της καταστάσεως που υπάρχει στη Μέση Ανατολή, και να μην μπορεί ο Έλληνας πολίτης, ο οποίος υπέστη μια σοβαρότατη έλλειψη εισοδήματος σε σχέση με τις αρχικές συνθήκες όταν είχε πάρει εκείνο το δάνειο, με αριθμούς μπορώ να σας πω ότι το εισόδημα του Έλληνα πολίτη έχει μειωθεί γύρω στο 16%. Εγώ θεωρώ ότι είναι σχέδιο να αλλάξει η περιουσία των Ελλήνων. Ακριβώς. Αυτό είναι. Ακριβώς. Δεν υπάρχει άλλη εξήγηση. Ξέρετε, ο Έλληνας αντιστέκεται. Μα δεν βλέπετε τη διαφήμιση στο Ελευθέριος Βενιζέλος? Ακριβώς. Αυτό τα λέει όλα. Ακριβώς. Και ξέρετε, ο Έλληνας πολίτης περνάει δύσκολα για να μπορέσει να είναι συνεπής με πάρα πολύ δύσκολα. Να είναι συνεπής με τα δανειά του. Στερεί ακόμα και το φαγητό από το σπίτι του προκειμένου να ανταποκριθεί στις παράλογες απαιτήσεις των funds. Και κάναμε μια κουβέντα προηγουμένως. Είναι πολύ αληθές αυτό το οποίο είπατε. Κανείς δεν μπορεί να πάρει από τα funds αναφορά του τι χρωστάει, του τι κάνει και του τι δείχνει. Ναι. Κανένας. Πρέπει να πας με εξώδικο, πρέπει εφόσον εξοφλήσεις ένα δάνειο να στείλεις όλα τα δικαιολογητικά και να περιμένεις μήνες, και αν πάρεις εξοφλητική, διότι κινδυνεύεις μετά από 15-20 χρόνια, και αν εμείς φύγουμε με τη ζωή μπορεί να επιστρέψει ένα δάνειο στα παιδιά μας. Όταν πας στην τράπεζα, τη συγκεκριμένη που πας στο δάνειο και ζητήσεις δώστε μου τη σύμβαση κτλ, δεν υπάρχει. Ακριβώς. Έχουν φύγει από μας. Ακριβώς. Πού είναι? Και μια και μιλάμε ας μας δώσουν τα φας. Δεν θέλουν να τα συμβάσεις. Και μιας και μιλάμε για αυτή είναι η μεγαλύτερη απάτη του αιώνα. Μιας και μιλάμε για τα δάνεια, η κυρία Αποστολάκη αναφέρθηκε σε αυτό και είπε το εξής, ότι τα κέρδη των τραπεζών κάθε χρόνο αυξάνονται. Το είδαμε και τώρα. Με πολύ ραγδαίο 5 δις ήταν τα κέρδη των τραπεζών. Λοιπόν, αυτά τα κέρδη πρέπει να φορολογηθούν. Αυτά τα κέρδη πρέπει να μειωθούν. Έχουν πάρει αρκετά οι τράπεζες. Διότι οι τράπεζες υπάρχουν χάρη στις θυσίες του ελληνικού λαού. Ο Έλληνας πολίτης ήταν αυτός ο οποίος... Οι ιστορικές ανακεφαλαιώσεις. Ακριβώς. Μιλάω για τις ανακεφαλαιώσεις. Θα γίνω πολύ σκληρός στην ερώτηση. Βεβαίως. Ποιος θα τα βάλει με τις τράπεζες? Θα σας πω εγώ τώρα. Αφού χρωστάει 500 ένας, 500 ο άλλος. Σας ευχαριστώ για την ερώτηση. Θα σας πω εγώ τώρα. Εντάξει, εγώ να ζωρίσουμε λίγο. Και ακούγεται από το νεοσυσταθέν κόμμα του κυρίου Τσίπρα ότι οι τράπεζες δεν μπορεί κανείς να τις αγγίξει, διότι οι τράπεζες είναι καθεστώς και η εκάστοτε κυβέρνηση είναι εξαρτημένη και μέσα σε αυτά τα πλαίσια είναι και δική. Μα αυτός δημιούργησε τα φάνη. Λοιπόν, κύριε Δέμελε, εγώ θα σας απαντήσω με δύο γραμμές. Η αντιπολίτευση, το Πασόκ δηλαδή, και ο αρχηγός του δέχονται όλες αυτές τις επιθέσεις που δεχόμαστε για αυτόν ακριβώς το λόγο τον οποίο λέτε. Γιατί γνωρίζουν πάρα πολύ καλά ότι δεν μας κρατάνε πουθενά όσο αφορά αυτό το κομμάτι. Και μιας και είπατε για τα χρέη του Πασόκ, τα οποία δεν τα έκανε. Δεν είπα μόνο για τα χρέη. Δεν τα έκανε. Θα τα πούμε όλα γιατί πρέπει να τα γνωρίζει. Να μάθει ο κόσμος. Πρέπει να μάθει ο κόσμος. Λοιπόν, σας διαβεβαιώ ότι τα χρέη αυτά τα οποία υπήρχαν έχουν διακανονιστεί. Δεν υπάρχει ετήσια απολαβή του κόμματος
που να μην αφαιρείται το 66, 67, 70 περίπου της 100 που πηγαίνει στο χρέος εδώ και 12 χρόνια. Τα χρήματα αυτά πηγαίνουν και γι' αυτό το λόγο τα στελέχη μας όλα βρισκόμαστε σε μια κατάσταση ανά την Ελλάδα της αυτοοργάνωσης. Ούτε για το συνέδριο πληρώθηκαν εισιτήρια, ούτε ξενοδοχεία πληρώθησαν. Τα στελέχη μας τα οποία έρχονται από την Αθήνα και έρχονται εδώ, σας διαβεβαιώ ότι είναι με δικά τους έξοδα. Μπράβο. Και εμείς εδώ ό,τι μπορούμε να κάνουμε, τα λίγα που μπορούμε να κάνουμε, είναι με δικά μας έξοδα. Και ακόμα και για χώρους τους οποίους σκεπτόμαστε να έχουμε, διότι έρχονται εκλογές και πρέπει να νοικιάσουμε, και αυτά θα γίνουν με δικά μας έξοδα. Το ΠΑΣΟΚ δεν είναι το κόμμα το οποίο είχε δημιουργήσει. Το ΠΑΣΟΚ έχει πάθει και έχει μάθει. Και στεκόμαστε με πολύ σεβασμό μπροστά σε αυτό το θέμα, διότι ο πρόεδρος μας από την πρώτη στιγμή άλλη μια δύσκολη ερώτηση τράβηξε τα ενία. Σας λέω και σας απήντησα και επαναλαμβάνω την απάντησή μου. Ο πόλεμος που δέχεται το ΠΑΣΟΚ έχει να κάνει με αυτό ακριβώς το οποίο με ρωτήσατε. Ότι ξέρουν πολύ καλά ότι δεν μας κρατάνε και θα το πολεμήσουμε το σύστημα και θα καταφέρουμε να βάλουμε τα πράγματα σε τάξη και θα καταφέρουμε να μειώσουμε τα κέρδη των τραπεζών και των καρτέλ. Και επειδή μιλάμε για καρτέλ, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα και να ονομάσω τα καρτέλ αυτά ποια είναι εν καιρό. Μάλιστα. Να πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα 12.30. Όχι, θα συνεχίσουμε. Πάμε σερί. Ναι, σερί. Δεν θα πάμε να καμίσουμε την πίπα της ειρήνης. Όχι, όχι. Ωραία. Πάμε Αφού δεν έχουμε πίπα ειρήνης, δεν έχουμε καπνό της ειρήνης. Κύριε... Μια και είπε ο Βασίλης ότι θα είναι θερμό το καλοκαίρι και προεκλογικό. Να μας πει τι μαγειρεύετε εδώ, να βρούμε και μια είδηση. Μισό. Γιατί ένα δημοσίευμα διάβασα προχθές ότι ετοιμάζουν δήμαρχο. Για να πιάσουμε πολλούς τομείς, να μιλάμε, να απαντάει ο Βασίλης πιο συνεχτικά, για να προλάβουμε να έχουμε και άλλες ερωτήσεις. Μνημόνια. Κατηγορούν το Τσίπρα και το ΣΥΡΙΖΑ ότι έφερε τα μνημόνια, ότι άψησε τα μνημόνια. Ξεκίνησαν επί ΠΑΣΟΚ. Συνεχίστηκαν επί ΠΑΣΟΚ και Νέας Δημοκρατίας, συνεχίστηκαν επί Τσίπρα, τα βρήκε έτοιμα ο Μητσοτάκης πιο καλοβολεμένα. Γιατί φταίει σε αυτό το κομμάτι πάλι ο Τσίπρας? Μια απορία έχω. Λοιπόν, να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους και να είμαστε ειλικρινείς, διότι δεν μπορεί να κρύψουμε έναν ελέφαντα πίσω από ένα δέντρο. Να βοηθήσω λίγο, Βασίλη. Παρακαλώ. Την απάντηση την έδωσε ο Ιούγκερ. Αν δεν την άκουσε. Όχι, το 2000. Ο Ιούγκερ την έδωσε την απάντηση. Ναι, και λένε πολλοί ότι ο Τσίπρας. Εγώ κάνω το σύνολο του διαβόλου. Γιατί όχι? Γιατί ο Τσίπρας δεν το απάντησε τώρα, διότι του έχει απαντήσει το 2015 για αυτό το πράγμα. Το ΠΑΣΟΚ σήκωσε. Υπάρχει ηχητικό που το απαντάει ή και βίντεο μπορεί να υπάρχει. Κύριε Λοΐζο, εγώ θα απαντήσω ευθέως στο ερώτημά σας και θα αναλάβει το ΠΑΣΟΚ τις ευθύνες που το αναλογούν. Αλλά δεν θα αναλάβουμε ευθύνες οι οποίες δεν μας ανήκουν, που αφορούν τις 500.000 προσλήψεις του κυρίου Παυλόπουλου και του κυρίου Καραμαλή, την αθλιότητα που επέφερε τη μεγάλη τρύπα στην οικονομία της διακυβέρνησης Καραμαλή, και αυτό που επέτρεψε και δυστυχώς άφησε τον Γιώργο τον Παπανδρέου στα ανοιχτά του πελάγου ξεκρέμαστο, διότι έγιναν και πολλά λάθη και από εμάς, τα οποία πλήρωσε ο ελληνικός λαός. Πρέπει να το πούμε και αυτό. Πρέπει να ασχολούμαστε με το παρελθόν ή να το ξενάμε και αυτό που πρέπει να ασχολούμαστε είναι να έχουμε μνήμη, αλλά να έχουμε σωστή μνήμη του παρελθόντος. Λοιπόν, να τα πούμε για τον κύριο Τσίπρα. Δεν μου λέτε, κύριε Λοΐζο και κύριε Δέμελο, ποιος κατήργησε την προστασία της πρώτης κατοικίας για να ενισχύσει το αφήγημα των φαντς? Το ΣΥΡΙΖΑ το έκανε. Φυσικά. Διότι αν είχα γράψει ένα άρθρο χθες, αν υπήρχε η πραγματική προστασία, διότι προσέξτε να δείτε, και εγώ μπορεί να πήρα ένα δάνειο και να έκανα μία βίλα 2 εκατομμυρίων, για παράδειγμα λέω, για παράδειγμα, ευσεβής πόθη, και εσείς κύριε Λοΐζο να πήρατε 60.000 να πάρετε μία γκαρσονιέρα. Δεν είμαστε το ίδιο όταν θα έρθει η ώρα να αποπληρώσουμε. Όχι γιατί η θεσμική μας υποχρέωση δεν είναι ίδια. Η θεσμική μας υποχρέωση εσάς των 200 ευρώ με αυτή των 3.500 του μήνα που πληρώνω εγώ είναι ακριβώς η ίδια και το ίδιο απαιτητέα από την τράπεζα. Η διαφορά είναι η εξής, ότι η πρώτη κατοικία και ο νόμος τότε που είχε διαπυρός και σιδηρού περάσει ο Γιώργος Παπανδρέου διαχώριζε τον Λοΐζο από τον Καρνάβα και έλεγε έλα εδώ κύριε Λοΐζο, εσύ έχεις ένα σπίτι χωρίς άλλα, διότι
Αν έχεις μερικά περιουσιακά στοιχεία, θα σου πει, άκουσε να δεις, τα περιουσιακά στοιχεία που έχεις δεν σε κατατάσσουν στην κατηγορία της πρώτης κατοικίας. Άρα γεια σας. Ή πληρώνεις ή το πουλάς και γεια σας. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω η αποπληρωμή πώς έγινε, Βασίλη. Ορίστε. Η αποπληρωμή των τραπεζών δεν έγινε. Ναι. Τι σημαίνει αυτό? Εξήγησε μου το. Σημαίνει. Μπράβο. Ακριβώς. Και μετά τι έγινε? Ακριβώς. Προσέξτε να δείτε. Τα χρήματα αυτά τα οποία. Αλλά ήταν καλωστημένο έργο. Τα χρήματα αυτά τα οποία δόθησαν στις τράπεζες δόθησαν σε μια περίοδο και σε μια συγκυρία που πολλοί ηθήνοντες στην Ευρωπαϊκή Τράπεζα, εξαιρουμένου του Γιούγκερ, γιατί πολύ σωστά το βάλατε, εξαιρουμένου, είχαν αποφασίσει ότι η Ελλάδα πρέπει να φύγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο ίδιος ο ελληνικός λαός με δημοψήφισμα, και αυτό είναι το δεύτερο που καταλογίζονται στον κύριο Τσίπρα, ψήφισε να φύγουμε. Διότι είχε αντιληφθεί το τι έρχεται τα επόμενα 10-20 χρόνια. Και είπε, ο ελληνικός λαός είπε. Εγώ θα κάνω άλλη μια παρένθεση. Όχι, μια άλλη τελεία. Η παρένθεση είναι ότι και η κοβέση που υπάρχει τώρα, κατά τη δικιά μου γνώμη, είναι το κόψιμο των χρηματοδοτήσεων. Εκεί θα πάει. Θα κοπεί εντελώς. Ολοκληρώνοντας, για τους ΑΒ, οι σκέψεις σας και αυτό το οποίο συζητάτε που έχουν να κάνουν με την εποχή εκείνη και τη συγκυρία εκείνη, είναι ότι για να μπορέσουν να ανακεφαλαιωθούν οι τράπεζες, και ξέρετε τι σήμαινε εκείνη την εποχή, εκείνα τα δισεκατομμύρια που πήγανε στις τράπεζες, οι οποίες αμέσως τον επόμενο χρόνο άρχισαν να έχουν κερδοφορία, ενώ ο ελληνικός λαός είχε χάσει τις δουλειές του, ήταν μέσα κλειδωμένος στα σπίτια του και δεν μπορούσε να βιοποριστεί και έπαιρνε 600 ευρώ και εκείνοι εισέπραταν εκατομμύρια, όπως και κάποιοι μεγαλοεπιτυχημένοι και κάποια μεγαλοκαρτέλ στήθηκαν και μέχρι σήμερα χρησιμοποιούν αυτά τα χρήματα. Μέχρι σήμερα χρησιμοποιούν αυτά τα χρήματα. Το ξέρετε ότι μέχρι και τώρα και έστω και πριν λίγα χρόνια υπάρχουν χρήματα τα οποία δεν έχουν επιστρεφεί στο ελληνικό δημόσιο από αυτά τα οποία δόθησαν σε αυτούς οι οποίοι δεν τα δικαιούνται. Δηλαδή όποιος δικαιούται χρηματοδότηση στην Ελλάδα, και αντί τα λεφτά αυτά να πάνε στην πραγματική οικονομία, στη χρηματοδότηση των νέων επιστημόνων, είχαμε τη μεγάλη έξοδο των 350.000 κατά τη διάρκεια του ΣΥΡΙΖΑ Ελλήνων επιστημόνων, τους οποίους ο ελληνικός λαός με το αίμα του πλήρωσε την εκπαίδευσή τους, διότι έχουμε δωρεάν παιδεία. Αυτά τα παιδιά σπούδασαν και οι καθηγητές τους που τους έδωσαν τα πτυχία πληρώθηκαν από το ελληνικό δημόσιο και σηκώθηκαν και έφυγαν και στελέχωσαν άλλες χώρες. Και Αγγλία και άλλες χώρες. Και εκτός αυτού έχουμε και το δεύτερο ρεύμα φτασμένων επιστημόνων και γιατρών πολλών και εδώ από τη Ρόδο που έφυγαν και πήγαν στο εξωτερικό για να ζήσουν. Η κόρη μου θέλει να φύγει. Πολύ, πάρα πολύ. Να κάνουν μπαμπάλη εδώ. Αυτό είναι το τρίτο που άγγιξε η κυρία Αποστολάκη και είπε ότι αυτή η μεγάλη καταστροφή του τόπου μας πρέπει να σταματήσει αμέσως. Πρέπει να δοθούν κίνητρα στους νέους επιστήμονες, στους νέους επαγγελματίες, στους νέους εργαζόμενους να μείνουν στον τόπο τους, και αυτό σημαίνει φτηνή κατοικία. Πού είναι οι φτηνές κατοικίες τις οποίες υποσχέθηκε ο κύριος Μητσοτάκης πριν 4 χρόνια? Ποια προγράμματα? Το σπίτι μου 2 πού είναι? Για να βγει ένας Έλληνας πολίτης από αυτούς που μας ακούνε τώρα, για να βγει ένας Έλληνας πολίτης και να μας πει ότι σέπραξε έστω και ένα ευρώ από τα προγράμματα. Ο Ομιλών προσπαθεί 3 χρόνια να μπει σε αυτό το πρόγραμμα με έσοδα μεσαία και δεν τα καταφέρνω να μπω. Ποιος μπορεί να μπει? Ποιος είναι αυτός ο οποίος έχει τη δυνατότητα να είναι αυτή τη στιγμή μέσα στα προγράμματα αυτά τα οποία εξαγγέλνουν, που τα εξαγγέλνουν και μόνο για να κοροϊδεύουν τον κόσμο και τίποτα άλλο? Κύριε Καρναβά, πιάνοντας τα παλιά, όποια κόμματα έχουν κυβερνήσει τη χώρα, μέχρι σήμερα για μένα έχουν σκεφτεί την πάρτη τους. Διότι όλοι έχουν κάνει προπατορικά αμαρτήματα. Και η Νέα Δημοκρατία για πολύ περισσότερα χρόνια και το Πασόκ. Ο Τσίπρας ή ο ΣΥΡΙΖΑ σε μια θητεία έκανε λάθη που μπορούσε να τα διορθώσει τελευταία στιγμή. Με αυτό το μαξιλαράκι των 37 δις που έφτιαξε, μπορούσε να αγοράσει όλα τα φαντς και να μην υπάρχουν τα φαντς. Αφού έκανε στην πρώτη βλακεία να τη διόρθωνε τη δεύτερη.
Άρα πού πάμε? Εδώ κάνει το όχι νέο με τρελάνει. Ναι, το όχι νέο όμως, εδώ τι δεν τρελάθουμε τώρα. Εάν όντως βγαίναμε από το ευρώ και πηγαίναμε στη Ραχμή, τι θα έλεγαν τα κόμματα? Δεν θα βγαίναμε από το ευρώ, θα έλεγε δεν μπορεί ο κόσμος ψήσει αυτά, εγώ παρετούμε. Αντρίκια και όμορφα. Το πιο σωστό ήταν να πει εγώ δεν γίνομαι με το Τσίπρα. Όχι. Τώρα... Το θέμα είναι να μην έχουμε επανάληψη. Πώς θα λένε, εγώ βλέπω ότι κανένας μέχρι στιγμής δεν μπορεί να προσάψει οτιδήποτε στον Ανδρουλάκη. Αντιλαμβάνομαι την ερώτησή σας και στεκόμαστε με μεγάλη προσοχή στις δεσμεύσεις τις οποίες κάνουμε και τις δεσμεύσεις τις οποίες θέλουμε να έχουμε την επόμενη μέρα. Ο Ανδρουλάκης, είπα προηγουμένως ότι δεν τον κρατάνε πουθενά και είναι ένας έντιμος πολιτικός. Το ίδιο ισχύει για το Πασόκ, το οποίο εδώ και 10 χρόνια και περισσότερο μάχεται προκειμένου να σταθεί όρθιο και να φτάσει στην αντιπολίτευση. Είμαι σίγουρος ότι ο ελληνικός λαός εμπιστεύεται εμάς πλέον και δεν έχει διλήμματα όταν θα έρθει η ώρα. Και μιλάω για το πρόγραμμα, το οποίο είναι κοστολογημένο, είναι προσεκτικό και το κυριότερο απ' όλα, το σημαντικότερο απ' όλα, είπα κάτι, ίσως δεν το ακούσατε. Πάθαμε και μάθαμε, διότι λάθη κάναμε. Διότι έκανε πολλά καλά το Πασόκ, αλλά κάναμε και λάθη. Δυστυχώς η Νέα Δημοκρατία, προσπαθώ να σκεφτώ κάτι το οποίο στάθηκε όρθιο τα τελευταία 7 χρόνια και πραγματικά δεν μου αρέσει να ισοπεδώνω τα πάντα, αλλά δεν μπορώ να βρω κάτι, διότι αν και κάτι έγινε μπροστά σε αυτό το οποίο απέλεσε ο Έλληνας πολίτης την εμπιστοσύνη του απέναντι στους θεσμούς, τα ισοπεδώνει όλα. Μπράβο. Το πρώτο πράγμα που θα αποκατασταθεί είναι η δικαιοσύνη και οι θεσμοί στο κράτος μας. Αυτό είναι το πρώτο. Το πρώτο που πρέπει να αποκατασταθεί είναι αυτό. Ο Έλληνας πολίτης να νιώθει ότι δεν είναι μόνος του. Ότι όταν έχει δίκιο θα μπορέσει να το διεκδικήσει και θα το βρει. Ωραία. Κάτι που δεν ισχύει τώρα. Πάμε σε κάτι άλλο που σε αυτό δεν στοβευόμαστε σαν κυβέρνηση. Εντάξει, υπάρχει πολύς χρόνος μέχρι τις εκλογές, να πάμε λίγο και στα τοπικά. Ναι, πριν να πάμε, μια τελευταία ερώτηση. Δεν έχω ακούσει από κανένα, καλά από τη Νέα Δημοκρατία δεν περιμένω να το ακούσει, ούτε από τον ίδιο τον Μητσοτάκη, ούτε ο κύριος Τσίπρας το έχει πει, ούτε η κυρία Καριστιανού το έχει πει, ούτε το Πασόκ το έχει πει. Για μένα, σαν Ηλία Λοΐζος, θα ικανοποιηθώ αν ακούσω αυτούς τους ανθρώπους, αυτοί που ηγούνται των κομμάτων και τους υπόλοιπους που θέλουν να πάνε για βουλευτές να βοηθήσουν τη χώρα τους, τοπικά εδώ, τον τοπικό, τον τόπο μας, να λένε ότι σε όποιο σκαλί βρίσκεται ο Πρωθυπουργός, βρίσκεται και ο τελευταίος πολίτης. Άμα το καταφέρουν και το εμπεδώσουν αυτό, τότε θα πιστέψω ότι κάπου αλλάζουμε στα πράγματα στην πολιτική μας. Το πολιτικό συνάφι είναι τόσο διεφθαρμένο που ακολουθεί και ο λαός αυτή τη διαφθορά. Εγώ εκεί καταλήγω. Δεν θα πω ότι... Το πολιτικό συνάφι το ψηφίζεις εσύ, Λία μου, και κυβερνάει. Ναι, και όταν το βγάλει το πολιτικό συνάφι ο κόσμος, ο λαός, ψηφίσει εμένα, ναι, και βλέπει να συμπεριφέρομαι αλαζονικά, με εξουσία, με διαφθορά, τι θα κάνει? Θα κάνει τα ίδια. Δεν το λένε καθαρά, ξεκάθαρα στον κόσμο. Και αυτή η ανισότητα η τεράστια την βλέπουμε διαχρονικά σε όλους. Αυτό δεν μπορούν να τα αποβάλουν. Είναι έτσι. Πάμε στα τοπικά, αυτά μας ενδιαφέρουν. Για πες μας, Βασίλη. Θέλω όμως μια γρήγορη απάντηση. Πολύ γρήγορη. Ναι. Όταν ένας Σταύρος μπει μέσα σε ένα ιεροπολείο και ακολουθήσει μετά κάποιος από πίσω για να δει τι δεν έσπασε, είναι αφελής. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή, όσο αφορά τους θεσμούς, έχουμε έναν ταύρο μέσα στο ιεροπολείο που δεν αφήνει τίποτα όρθιο. Τουλάχιστον ας βγάλουμε τον ταύρο και ας μετρήσουμε τις πληγές μας. Όχι, μπορούμε να πιάσουμε τον ταύρο από τα κέρα και να το πετάξουμε. Ας μετρήσουμε τις πληγές μας. Διότι αυτά που η Νέα Δημοκρατία έκανε τα τελευταία χρόνια δεν είναι εύκολο να τα αποκαταστήσεις. Και τολμώ να το πω με την εμπειρία και την πορεία που έχω όλα αυτά τα χρόνια. Έχω απόλυτη εμπιστοσύνη ότι το Πασόκ είναι ικανό να το κάνει. Έχει τα στελέχη που μπορεί να το κάνουν, διότι οι πολιτικοί είναι και άνθρωποι. Έχουμε τα στελέχη και την ακεραιότητα των στελεχών που χρειάζεται για αυτό το τεράστιο έργο της επαναφοράς της εμπιστοσύνης. Το μόνο καλό είναι ότι... Και σαν απόδειξη ότι έχουμε στελέχη είναι ότι η μισή Νέα Δημοκρατία από στελέχη του Πασόκ. Δεν είχε Νέα Δημοκρατία στελέχη δικά της να βάλει. Όμως χρειάστηκε να πάρει
τους κυρίους αυτούς, οι οποίοι καμιά θέση πια δεν έχουν σε εμάς, και δεσμευόμαστε και γι' αυτό, ότι κανείς από αυτούς τους κυρίους δεν θα επιστρέψει στο Πασόκ. Ούτε απ' έξω δεν θα περάσουν. Να μείνουν εκεί στη Νέα Δημοκρατία, να κάνουν αυτά που έμαθαν να κάνουν, αυτά και να ξέρουν ένα πράγμα, ότι η ιστορία τους έχει γράψει με μαύρα γράμματα. Είναι οι νέοι αποστάτες, όπως τους αποκαλώ εγώ. Και έχουμε και μια τελευταία είδηση που την διάβασα και την ξέρετε, ότι υπάρχει ένα θέμα με τον πρώην Υπουργό του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Κατρούγκαλου, για κάποιο χρηματισμό από τον ΟΗΕ κάπου εκεί με $100.000. Ο περίφημος κύριος Κατρούγκαλος. Όχι, να δεις τι κάνουμε. Ποιος τον έβαλε στον ΟΗΕ, πώς πήγε, τι πήγε. Ο περίφημος κύριος Κατρούγκαλος και ο κύριος Τσίπρας, που τώρα επικαλείται ότι εκπροσωπεί τους φτωχούς και τη λαϊκή βάση, τη λαϊκή οικογένεια και την αριστερά όπως επικαλείται, που έκοψε συντάξεις αγροτικές των 300 ευρώ και τις έκανε 170 και των 536 και τις έκανε 240. Λες και δεν υπήρχε και άφησε άγγιχτες τις συντάξεις των δικαστικών και των ανώτατων υπαλλήλων της Τραπέζης Ελλάδος και όχι μόνο. Οι όψεις δύο νομισμάτων δεν ξέρανε να διατηρήσουν τουλάχιστον τις χαμηλές συντάξεις αυτών των ανθρώπων, τις περιέκοψαν και αυτές. Και έρχονται τώρα και να μας πούν ότι νοιάζονται. Ποιος? Ο νόμος Κατρούγκαλου, που δεν άφησε ούτε μία σύνταξη σε κανέναν σχεδόν, για να μην είμαι απόλυτος, στη μεγάλη πλειοψηφία των συνταξιούχων να ζουν με αξιοπρέπεια. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή συνταξιούχος στην Ελλάδα που με 700 και 800 και 900 και με 1000 ευρώ προσπαθεί να βιοποριστεί και δεν μπορεί να βιοποριστεί με τις συμμετοχές στα φάρμακα και στην ιδιωτική υγεία. Τα λεφτά τα δικά του. Ακριβώς, τα έχει πληρώσει. Τα δικά του. Δεν μην τρελαθούμε. Αυτός είναι ο κύριος Τσίπρας. Ο σφάχτης των συνταξιούχων και των Ελλήνων εργαζομένων. Αυτός είναι. Υπήρξε και ένα θέμα πρωί, σήμερα το πρωί άκουγα στον Α, στον κύριο Χαζή, με το όνομα. Μπορεί να μην περάσει το όνομα, να μην το δεχτεί ο Άριος Πάγος. Αυτό δεν στέκει, διότι το Α είναι ένα είδος αστεριού. Το Ελλάς, χρωματιστό, ναι, και δεν έχει σχέση. όχι το όνομα, όχι το λογότυπο, μην μπερδεύεσαι. Το Ελλάς είναι πολύ δύσκολο να περάσει από τον Άριο Πάγο, λόγω του ότι είναι συνδεμένο με την ελληνική αστυνομία. Τι σχέση έχει με τη λέξη που παραπέμπει η λέξη Ελλάς? Τίποτα, ψαρεύει για να πιάσει και από αλλού. Ελλάς, Ελλήνων, Χριστιανών. Εντάξει. Αλλά το θέμα είναι το εξής, ότι είναι αρτικό λέξο. Πάμε, έχουμε πολύ καιρό να μιλήσουμε προεκλογικά. Πάμε λίγο στα δικά μας, Βασίλη. Για πες μας. Τι κάνει? Τελικά, τα δύο κτίρια έχει πέσει ειρήνη, για ο τροϊκός συνεχίζεται μέχρι να φτάσουμε να δούμε τον Δούριο. Εντάξει, όμως τώρα εγώ για την Κοιτάξτε, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι στις τελευταίες δημοτικές εκλογές στήριξα την παρούσα Δημοτική Αρχή. Και τη στήριξα ανοιχτά. Δεν το έκρυψα. Είναι γνωστό. Ήμουνα δίπλα από τον νυν δήμαρχο. Σύντομα, γιατί ο χρόνος... Το τι γίνεται μεταξύ του Δήμου και της Περιφέρειας, αν έχετε προσέξει, κρατώ μια απόσταση, ίση και από τα δύο, διότι δεν έχω καμία απολύτως θεσμική ιδιότητα όσο αφορά τη διένεξη αυτή. Δηλαδή, δεν είμαι μέλος της ΔΕΙΑΡ να γνωρίζω, δεν είμαι μέλος κάποιας επιτροπής του Δήμου, μιας και δεν με φώναξαν πουθενά και εντάξει, δεν το λέω σαν παράπονο, αλλά δεν έχω κάποια ιδιότητα μέσα από αυτή την διαμάχη που υπάρχει μεταξύ, για να μπορέσω να τοποθετηθώ. Μ' αρέσει πάντα να είμαι μέσα σε ένα πλαίσιο θεσμικό, όσο γίνεται, αν και αυτά τα οποία σας είπα σήμερα και σε ορισμένες φορές ξέφυγα λίγο, διότι έχουμε αγανακτήσει από την υποκρισία της Νέας Δημοκρατίας, έχουμε αγανακτήσει από το πολιτικό σκηνικό που πρέπει να δημιουργηθεί σώνει και καλά για να μην είναι το Πασόκ, που έχει δουλέψει και έχει σταθεί όρθιο μέσα σε τέτοιες πολύ δύσκολες καταστάσεις. Το είδαμε και με τις επιτροπές μέσα με τον ΟΠΚΠ, το είδαμε και με τη Βουλή τόσα χρόνια. Επιμένουν σώνει και καλά να μας βγάζουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που στηρίζουν κατά κάποιο τρόπο τον κύριο Τσίπρα, να μας έχουν τρίτους. Μα πώς πρόλαβε ο κύριος Τσίπρας να είναι δεύτερος? Ακόμα εχθές εμφανίστηκε. Από προχθές ήταν δεύτερος. Είπαμε για τα δύο κτίρια εδώ. Εντάξει, πάμε, εγώ πάω εκεί. Όχι, να πάμε στα επί του Πασόκ. Εγώ να σας πω κάτι. Και εφόσον θέλετε την άποψή μου,
θα πω ότι η παρούσα Δημοτική Αρχή καταβάλει μια προσπάθεια να σταθεί αντάξια των αναγκών και των απαιτήσεων του Δήμου μας. Κάνει ό,τι μπορεί να σταθεί στο ύψος των περιστάσεων. Οι προκλήσεις είναι πάρα πολλές και θα κριθεί στο τέλος της τετραετίας και τότε ο κάθε πολίτης, συμπεριλαμβανομένου και εμένα, θα έχει άποψη για τα θετικά και για τα αρνητικά. Τα θετικά θα υποθούν όπως θα υποθούν και τα αρνητικά. Αλλά επειδή εγώ από τη θέση που έχω σαν μέλος του κόμματος και στη γραμματεία της Νομαρχιακής Επιτροπής δεν θέλω αυτή τη στιγμή να πάρω θέση. Ότι έχετε βρει υποψήφιο δήμαρχο στο Πασόκ. Δεν το γνωρίζω εγώ. Πάντως γίνονται κάποιες δημόσιες, γίνονται σαφώς, και για περιφέρεια και για γίνονται και αυτό πρέπει να γίνει. Σαφώς και γίνονται πολλές συζητήσεις και για την περιφέρεια γίνονται πολλές συζητήσεις και για το Δήμο, αλλά και για το ψηφοδέλτιο της Δωδεκανήσου γίνονται συζητήσεις. Ωραία. Για πολλά γίνονται. Τα κόμματα και όλες τις παρατάξεις, τι είναι καλύτερο? Να κοιτάζουμε τοπικιστικά ποιον θα βάλουμε για δήμαρχο, ποιος θα μας διοικήσει το Δήμο, ή να κοιτάζουμε κομματικά? Δηλαδή να κατέβει το Πασόκ μόνο του με ένα υποψήφιο, ο ΣΥΡΙΖΑ με άλλο, η Νέα Δημοκρατία με άλλο, και μετά τα κάνουμε πάταλο. Και αυτός που δεν ωφελείται είναι ο κόσμος, οι πολίτες. Άρα εδώ δεν πρέπει να υπάρχει μια λαϊκή παρεμία τοπικιστικά για το νησί μας και όχι για το κόμμα. Πρέπει ο τόπος μας να είναι πάνω από τα κόμματα και τα κόμματα να είναι από κάτω. Θα πω μια λαϊκή παροιμία, η οποία θα την εξηγήσω κιόλα. Είναι να το έχει κούτρα σου να κατεβάζει ψήρες. Η παροιμία, η τοπική, η ροδίτικη λέει, είναι να μην το έχει κούτρα σου να μην κατεβάζει ψήρες. Εγώ λέω το δεύτερη εκδοχή, την κάνω παραλλαγή. Αν ο δήμαρχος και οι άνθρωποι οι οποίοι εκλέγονται είναι ικανοί, ανεξάρτητο ποια κυβέρνηση είναι, θα φανεί. Εγώ έχω να πω το εξής, ότι όπως είναι αυτή τη στιγμή η τοπική αυτοδιοίκηση, για να έχει πόρους πρέπει να έχει μια φιλική προσκύμενη σε αυτή η κυβέρνηση για να μπορεί να τη χρηματοδοτήσει. Αν η τοπική αυτοδιοίκηση, ο πρώτος βαθμός αυτοδιοίκησης, βλέπουμε τη διαφορά μεταξύ πρώτου και δεύτερου βαθμού. Βλέπουμε ότι ο πρώτος βαθμός δεν χρηματοδοτείται και βλέπουμε ότι ο δεύτερος βαθμός ότι τα πάει καλά. Ναι. Τα πάει καλά. Σαφώς και πρέπει να υπάρχουν τα χρήματα, διότι ξέρετε, χωρίς τα χρήματα και την οικονομική δυνατότητα εύκολα μπορείς να ασκήσεις κριτική. Εγώ δεν θα κάνω φτηνή κριτική στο Δήμο μας. Γνωρίζω, γιατί έχω διατελέσει Δημοτικός Σύμβουλος, το βάσανο του να ανταποκριθεί στις οικονομικές ανάγκες του Δήμου, και όλα αυτά τα χρήματα τα οποία εισπράττονται από τον τουρισμό και όλα αυτά τα χρήματα που παίρνουν την πορεία τους προς τα κεντρικά των Αθηνών, αν από αυτά έμενε το 1% τοπικά σε ειδικό κωδικό και να χρησιμοποιείται από τον Δήμο μας, σας διαβεβαιώ ότι και η πόλη μας και το νησί μας θα έχει άλλη όψη. Δυστυχώς. Άρα, Βασίλη μου, θα επιδιώξετε η περιουσία του Δήμου να έρθει στα χέρια του Δήμου. Όχι μόνο αυτό πρέπει να γίνει, αλλά και τα χρήματα τα οποία εισπράττονται. Αν μην γίνεται αυτό το μπάκαρο με τις παραλίες. Πράγματι είναι λυπηρό. Και όχι μόνο. Πράγματι. Μα έχει αρκετή περιουσία ο Δήμος και δεν απολαβαίνεις μηδέν. Τα χρήματα τα οποία εισπράττονται από τις αφίξεις των τουριστών φεύγουν απευθείας και πάνε στο επιτελικό κράτος του κυρίου Μητσοτάκη. Εντάξει, εγώ μιλάω και για την ακίνητη περιουσία, την οποία εκμεταλλεύεται η ΕΤΑΔ και η οποιαδήποτε εταιρεία. Για μένα πρέπει το 50% να μένει στη Ρόδο και το 50% να πηγαίνει στην κυβέρνηση. Είναι δυνατό, θα το βάλω σαν παράδειγμα, είναι δυνατό αυτή τη στιγμή έργα υποδομής τα οποία είναι αναγκαία σε αρχαιολογικούς χώρους να μην γίνονται και σε καθημερινή βάση? Ανοίγεις πληγές τώρα, η αρχαιολογία εκεί είναι άστο. Εκατομμύρια από τα αρχαιολογικά μας αξιοθέατα εδώ στη Ρόδο και να μην μπορούμε να τα συντηρήσουμε και να περιμένουμε το Υπουργείο Πολιτισμού να παρακαλάμε πότε θα δεήσει να βάλει μπροστά εκεί πέρα ένα πανί και να παριστάνει ότι κάτι κάνει. Εν πάση περιπτώσει, απευθείας ανάθεση όλα τα κηλικία των μουσείων, τέλος, αρχαιολογικό χώρο. Πολλά άλλα δηλαδή πρέπει να αλλάξουν. Από πού να πιάσεις και πού να τελειώσεις. Και ταξιδάκια στο εξωτερικό. Και ίσως αγγίζεται ένα από τα πιο σημαντικά θέματα, να το πω τελευταίο αυτό, ότι κανένας δεν θα γίνει Δον Κιχιώτης ήρωας χωρίς να έχει πόρους. Σέβομαι απόλυτα αυτό που
περνάει αυτή τη στιγμή ο Δήμος και προσπαθεί να ενώσει τα δύο άκρα όσο αφορά την οικονομική δυσκολία που αντιμετωπίζει. Βέβαια, υπήρξε η περίοδος που είχαμε ένα Δήμο, μετά έγιναν οι 10 Δήμοι, η οποία ήταν το μεγαλύτερο έγκλημα που σημειώθηκε στο νησί μας, οι 10 Δήμοι. Έγινε πάλι ένας Δήμος, δεν μπορεί να κυβερνηθεί το νησί όπως είναι με σημερινές συνθήκες ολόκληρο το νησί, πρέπει να γίνουν τουλάχιστον 2-3 Δήμοι. Δεν υπάρχουν και το τελευταίο, τις εισηγήσεις του κυρίου του Μέγα αυτού άριστου και πανέξυπνου, γιατί μόνο αυτός είναι ο πανέξυπνος και ξέρει να τα κάνει, τον κύριο Λιβάνιο που ετοιμάζει τους και με αυτό να κλείσουμε γιατί... το νόμο των εκλογικών σε τοπική αυτοδιοίκηση. Και λέω εγώ, πρέπει να το διαβάσουν μόνο η ενεργοί αυτή τη στιγμή τοπική αυτοδιοικητική, όχι οι πολίτες, να δουν τι είναι και να ξεσηκωθεί ο κόσμος να πει τι κάνετε ρε φίλε. Θα ψηφίσουμε αυτό το νόμο, τον άλλο. Όχι μόνο αυτοί που κυβερνούν αυτή τη στιγμή τους Δήμους και τις περιφέρειες. Κύριε Λοΐζο, ξέρετε γιατί οι νέοι μας έχουν γυρίσει την πλάτη στην πολιτική? Διότι θεωρούν ότι συμβαίνουν πράγματα στη χώρα μας στα οποία δεν έχουν κανένα λόγο. Και αυτό το διαπιστώνουν και μέσα στο σπίτι τους. Όταν οι ίδιοι γονείς τους, ξέρεις, έχουμε παιδιά και συζητάμε μέσα στο σπίτι και πολλές φορές έχω δεχτεί αυτή την ερώτηση και από το δικό μου παιδί. Μα καλά, παπά, σε όλη την ημέρα ασχολείσαι με αυτά τα πράγματα. Και έρχεσαι και μου λες εμένα αυτό το πράγμα. Και έρχεσαι και μου λες συμβαίνουν πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να ελέγξουμε. Γιατί αγωνίζεσαι τόσο καιρό? Το είπαμε, το καλύψαμε κύριε Λοΐζο. Αλίμονο στη χώρα μας, αν δεν φύγει αυτή η κυβέρνηση και αλίμονο αν δεν αποκατασταθεί όσο μπορεί να αποκατασταθεί και θα αποκατασταθεί στο πλαίσιο των δυνατοτήτων που έχουμε η θεσμική λειτουργία του κράτους. Και ένα άλλο. Εγκληματικότητα και όλα τα υπόλοιπα που έχουν μαζευτεί σε αυτή τη χώρα. Δεν φτάνουν φυλακές. Οι δικαστές πολλές φορές τους αφήνουν ελεύθεροι γιατί δεν υπάρχουν χώροι στις φυλακές. Έχουμε γίνει ένα ξέφραγο αμπέλι τελικά σαν χώρα σε όλους τους τομείς. Από κλέπτες, από εγκληματίες. Είμαστε μια χώρα για το να έχουμε μαφία, η τουρκική μαφία, η αλβανική μαφία, η ρώσικη μαφία, η ουκρανική μαφία, δεν ξέρω ποια άλλη μαφία, να κάνουμε και τη μαφία των ροδιτών εδώ, να τελειώνουμε. Ανοίγεται ένα μεγάλο θέμα κύριε. Δεν τα βλέπουν αυτά. Θα χρειαστεί μια εκπομπή. Θα χρειαστεί μια ολόκληρη εκπομπή να συζητήσουμε. Επιλεκτικά μόνο θα σας πω ότι η ατιμωρησία είναι σύμπτωμα της έλλειψης θεσμικότητας και τήρησης των νόμων. Αυτό έχω μόνο να σας πω. Μάλιστα. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε. Και θα είμαστε... Θα τον έχουμε ξανά, θα περάσει το λίγο να του δώσουμε ανάσες και θα το ξαναφέρουμε. Σας ευχαριστώ. Θέλω να πω ένα τελευταίο μόνο, να κλείσουμε με αυτό. Βεβαίως. Ότι ήδη τα μεγαλοστελέχη μας που ήρθαν στη Ρόδο, και μιλάω για τον Μιχάλη τον Κατρίνη, μιλάω για τον Κωνσταντίνο τον Τσουκαλά και την Μιλένα την Αποστολάκη, θα συνεχίσουν να έρχονται στη Ρόδο. Το είπα και προηγουμένως ότι το καλοκαίρι εμείς δεν θα κάνουμε διακοπές. Τα μπάνια του λαού πάνε στην Πάτρα. Για μας δεν υπάρχουν. Θεωρούμε ότι είμαστε σε προεκλογική περίοδο και για τους φίλους μας που είναι στα χωριά να γνωρίζουν ότι οι εκδηλώσεις οι οποίες έρχονται προγραμματίζονται με έξοδο προς τα χωριά μας για να μπορέσουν και εκείνοι, εκεί που βρίσκονται και δεν έχουν τη δυνατότητα να έρθουν στην πόλη της Ρόδου, να γνωρίσουν από κοντά, να ακούσουν από κοντά τα στελέχη μας και όλους μας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπητοί φίλοι, και εμείς να ευχαριστήσουμε. Ο Βασίλης ο Καρνάβας, τέλεχος της νομαρχιακής ψηφίσης του ΠΑΣΟΚ. Από τον Ηλία τον Λοΐζο στο μικρόφωνο, το Τσαμπίκο που ήταν στο μικρόφωνο και στη λίμνη στον ήχο και τα κουμπιά εκεί να μας δείτε και να μας ακούσετε. Σας ευχαριστούμε πολύ που μείνατε μαζί μας. Ακολουθεί ο Μάκης Ζούβαλης με τα αθλητικά και υπάρχουν πολλά. Αύριο επίσης ραντεβού κανονικά στις 12. Θα έχουμε στις 12 τον κύριο Γιώργο Βαρέλη που είναι υπεύθυνος εκεί αντιδήμαρχος στη Μεσαιωνική πόλη να μας κάνουν ανάλυση για το ποσό από 1.200 πήγε στα 6,5 εκατομμύρια. Και υπάρχουν παραπληροφόρηση. Πολύ παραπληροφόρηση. Αυτό έλεγε και το Στρατιωτικό Συμβούλιο. Λοιπόν, πώς είναι το κάθε ποσό. Και στις 12.30 μετά θα έχουμε τον δήμαρχο της Σύμης, τον κύριο Λευτέρη Παπακαλουδούκα. Πάμε, ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας εδώ στο Νότος News τους 96,2 και 97 και 8. Καλή συνέχεια. Νότος News, πολιτική, κοινωνία, πολιτισμός, αθλητισμός. Στους 97,8. Από το 1980